Γεια σας! Θα διαβάσουμε ένα κλασικό παραμύθι ενός Βρετανού παραμυθά, του Λιούις Κάρολ. Το παραμύθι είναι για ένα κοριτσάκι και τις περιπέτειές του. Και δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από την Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων. Θα τη δούμε να περιπλανιέται σε ένα φανταστικό κόσμο. Τι βαρετό που είναι ένα βιβλίο δίχως εικόνες και διαλόγους. Έτσι σκεφτόταν η Αλίκη ένα θαυμάσιο καλοκαιριάτικο πρωινό, καθώς εκεί κάτω από το δέντρο ξεφύλιζε βαριεστημένα ένα βιβλίο. Όταν, να σου ξαφνικά, πέρασε ξιστά από δίπλα της ένα άσπρο κουνελάκι που έτρεχε ολοταχώς κοιτάζοντας το τεράστιο ρολόι του και λέγοντας: είμαι διαρκώς αργοπορημένος ο δυστυχής. Με μιας η Αλίκη σηκώθηκε όρθια και τον ακολούθησε μέχρι τη φωλιά του. Μόλις πάτησε το πόδι της μέσα σε εκείνη τη μεγάλη κουφάλα, η Αλίκη αισθάνθηκε πως έπεφτε σε ένα βαθύ πηγάδι, χωρίς όμως να γκρεμίζεται. Αντιθέτως, της φαινόταν πως πετούσε. Μα δεν θα τελειώσει καμιά φορά αυτό το πήδημα. Ποιος ξέρει πόσα χιλιόμετρα έχω κάνει μέχρι τώρα. Όταν το πέσιμο τελείωσε, η Αλίκη βρέθηκε μπροστά σε μια μικρή πορτούλα που της είπε: «Εσύ δεν μπορείς να μπεις, είσαι πολύ μεγάλη». «Μα μια πόρτα που μιλάει». «Μα αυτή είναι η χώρα των θαυμάτων». Η Αλίκη τότε είδε πάνω σε ένα τραπέζι ένα μπουκαλάκι που έγραφε στην ετικέτα «Πιες με», και μη ξέροντας τι να κάνει, η Αλίκη το ήπιε. Μετά την πρώτη γουλιά έγινε μικρούλα, ίσα με 2 πιθαμές. Τώρα χωράω να περάσω από την πορτούλα. Μόλις πέρασε το κατόφλι, η Αλίκη βρέθηκε σε ένα μεγάλο και πολύ όμορφο κήπο. Εδώ βέβαια τη βλέπουμε ακόμη να πέφτει. Ξάφνου είδε ξανά το κουνελάκι που την προσκάλεσε στο σπίτι του. Όταν μπήκε, η Αλίκη είδε πάλι πάνω στο τραπέζι το μπουκαλάκι με το υγρό που την είχε κάνει να γίνει μικρή. Τότε ήπιε ακόμα μια ουλιά και άρχισε να μεγαλώνει μέσα σε εκείνο το σπιτάκι. Απαρηγόρητη η Αλίκη άρχισε να κλαίει και τα δάκρυά της ήταν τόσο πολλά που γρήγορα σχημάτισαν μια λιμνούλα. Εδώ βλέπουμε το μαγικό μπουκαλάκι. Η Αλίκη είναι πολύ μεγάλη για το σπίτι του κουνελιού.
Με μια άλλη γουλιά, η Αλίκη ξαναέγινε μικροσκοπική και ακολουθώντας ξανά τον κούνελο σε εκείνο τον απέραντο και όμορφο κήπο, τα μάτια της διασταυρώθηκαν με εκείνα μιας χοντρής γαλάζιας κάμπιας που κουρνιασμένη πάνω στην ομπρέλα ενός μανιταριού κάπνιζε ναργιλέ. Κουράστηκα να είμαι τόσο μικρή. Θα μπορούσες να με βοηθήσεις να ξαναβρω το ύψος μου, κύριε Σκόλικα? Αν φας από μια μεριά του μανιταριού, θα σε κάνει να μικρύνεις. Από την άλλη, όμως, θα σε κάνει να μεγαλώσεις. Δοκιμάζοντας πολλές φορές, η Αλίκη ξαναβρήκε το ύψος της. Λίγο αργότερα παρουσιάστηκαν στην Αλίκη παράξενα πρόσωπα. Ο τρελός καπελάς, ο μαρτιάτικος λαγός, ο ασβός και άλλα ζωάκια. Ήταν ώρα για τσάι και όλοι μαζί πήραν το κολατσό τους. Νάτος πάλι ο άσπρος κούνελος, και αυτή τη φορά παίζοντας τρομπέτα. Όλοι μαζί πίνουν τσάι και τρώνε κάτι θαυμάσια γλυκά. Μα φυσικά, αφού ήταν στη χώρα των θαυμάτων. Φτάνει η αυτής μεγαλειώτης, η Ντάμα Πίκα, ακολουθούμενη από μία πομπή στρατιωτών ντυμένων με τραπουλόχαρτα. Η βασίλισσα προσκάλεσε την Αλίκη να παραβγεί μαζί της παίζοντας ραμί. Η Αλίκη κέρδισε. Έτσι η βασίλισσα, που δεν δεχόταν να χάνει, φώναξε: «Στρατιώτες! Φυλακίστε την παρίστακτη και περάστε την αποδίκη!» Άρχεται η συνεδρίαση. Λοιπόν, αγαπητή μου, τι κάνεις εδώ και δεν ξέρεις πως όποιος τολμήσει να παραβγεί με την αυτής μεγαλειότητα τιμωρείται με αποκεφαλισμό? είπε η βασίλισσα. Η Αλίκη αποδείχτηκε πως ήταν πολύ καλή παίκτρια. Μεγαλειότατη, εγώ δεν ήθελα. Εγώ ακολούθησα ένα άσπρο κουνέλι και... Τι ιστορίες είναι αυτές? Να αποκεφαλιστεί! Και η Αλίκη τρομοκρατημένη οδηγήθηκε στη Λεμιτόμο. Μα τι συνέβαινε? Ξαφνικά όλα πετούσαν γύρω της. Τα τραπουλόχαρτα υψώθηκαν ανάκατα στον αέρα. Η Ντάμα Πίκα διαλυόταν και το ίδιο ο τρελός καπελάς και ο άσπρος κούνελος. Η Αλίκη στη δίκη. Η Αλίκη άνοιξε τα μάτια της και όλες οι μορφές του ονείρου γέμισαν ακόμη τον κόσμο της. Δεν κατάφερα να προφτάσω το άσπρο κουνελάκι.
Υπάρχει στα αλήθεια ένα άσπρο κουνελάκι στη χώρα των θαυμάτων για μια ακατόρθωτη συνάντηση. Η Αλίκη ξύπνησε από το όνειρό της. Αυτό ήταν το τέλος. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Εάν σας άρεσε, μπορείτε να κάνετε και εγγραφή στο κανάλι μου για να ακούτε περισσότερα παραμύθια. Γεια!